Στο συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 6 και τη μικρή έκδοση του OnePlus 5 TAF, είδαμε πως το 5 TAF δεν κατάφερε να κρατήσει όλες τις εφαρμογές στη μνήμη, με αποτέλεσμα να αναδειχθεί νικητή στο Mi 6. Στο σημερινό συγκριτικό έχουμε την έκδοση του OnePlus με τα 8GB μνήμης κόντρα στο Mi Note 3 με το πιο αδύναμο Snapdragon 660 και τα 6GB μνήμης RAM. Πόσο μεγάλη θα είναι η διαφορά μεταξύ τους? Πρωτού όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σημειώσω ότι αν έχετε δει και τα προηγούμενα speed test που έχω κάνει, θα έχετε παρατηρήσει ότι οι χρόνοι που φαίνονται στα χρονόμετρα των συσκευών διαφέρουν έστω και ελάχιστα με αυτούς που σημειώνω εγώ. Αυτό συμβαίνει γιατί σε κάθε γύρο σταματάω τη μέτρηση στη στιγμή που θα ανοίξει το χρονόμετρο και όχι τη στιγμή που θα πατήσω κλικ στο νέο γύρο. Όπως επίσης και γιατί στην περίπτωση που κάποια φορά καθυστερήσω να ανοίξω κάποια εφαρμογή, συνυπολογίζω αυτόν τον χρόνο. Αυτά για να μην υπάρχουν αμφιβολίες. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο OnePlus 5 TAF και το Xiaomi Mi Note 3. Ας ξεκινήσουμε με το τεστ ταχύτητας. Στις πρώτες εφαρμογές, καμία συσκευή δεν έχει πάρει σαφές προβάδισμα. Set my heart afire. Το OnePlus μόλις τελείωσε το πρώτο γύρο, ενώ το Note 3 έχει μείνει λίγο πίσω. Στο γύρο διαχείρισης μνήμης, αν και οι δύο συσκευές έκαναν ένα πολύ γρήγορο γύρο, το OnePlus 5 TAF έμεινε ελάχιστα πίσω και τερμάτισε δεύτερο, καθώς δεν κράτησε στη μνήμη όλες τις εφαρμογές. Συμπερασματικά, δεν υπάρχει καμία αισθητή διαφορά στη ταχύτητα ανάμεσα στο OnePlus 5 TAF και το Mi Note 3. Αυτό όμως που με προβλημάτισε ιδιαίτερα είναι το γεγονός ότι το OnePlus δεν μπόρεσε να κρατήσει στη μνήμη όλες τις εφαρμογές παρόλο τα 8GB μνήμης που διαθέτει. Εφαρμογές τις οποίες ακόμη και το Huawei P10 με τα 4GB μνήμης διαχειρίστηκε χωρίς κανένα πρόβλημα. Κάτι που επίσης με προβλημάτισε είναι το γεγονός ότι στη μία από τις πολλές φορές που επανέλαβα το τεστ, το OnePlus δεν άνοιξε σωστά το YouTube στο πρώτο γύρο. Αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, μπορείτε να αγοράσετε αυτές τις συσκευές από τα link που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Περιμένατε διαφορετικό αποτέλεσμα? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.